Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Καλησπέρα και από μένα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, είμαστε... Όσους ρωτάω πάντως τι κάνετε, πώς είστε, βγαίνει πρώτα έτσι ένας βουβός αναστεναγμός και μετά λέμε καλά για να το ακούμε. Καλά, ναι. Είμαστε είναι καλά αυτό. στην υγεία, αλλά έχουμε φίλους που αυτή τη στιγμή με δύο πολύ καλοί μας φίλοι νοσηλεύονται με βαριά πνευμονία και εντάξει, δεν μπορείς να είσαι καλά. Βαριά πνευμονία ή COVID? Ναι, από COVID. Από COVID. Ναι. Mm-hmm. Δυστυχώς στη Θεσσαλονίκη συμβαίνει αυτό. Δεν υπάρχει οικογένεια, δεν υπάρχει έτσι μικρός πυρήνας που να μην υπάρχει ένα τέτοιο θέμα. Να ευχηθούμε περαστικά και γρήγορα, σιδερένοι και οι φίλοι σας και όλος ο κόσμος που βρίσκεται στα νοσοκομεία και για οποιοδήποτε λόγο, όχι μόνο για τον COVID, γενικά. Είναι και θεωρώ ότι αυτό το διάστημα που καθόμαστε περισσότερο σπίτι πραγματικά είναι μια ευκαιρία να κάνουμε νοερά ταξίδια μέσα από τα βιβλία, γιατί πραγματικά το έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να ξεφεύγουμε από αυτή τη μαυρίλα που ζούμε, γιατί πραγματικά είναι μια μαυρίλα, έτσι. Ναι, είναι μια πολύ καλή διέξοδος. Γιατί τα βιβλία σε ταξιδεύουν και ειδικά και για τα παιδιά τώρα που έχουν στερηθεί και τις δραστηριότητες τους, ναι. Είναι μια πολύ καλή λύση. Ειδικά το δικό σας που είναι και μυθιστόρημα εποχής, δηλαδή σε πάει και σε άλλη εποχή, χάνεσαι. Ναι. Κάνεις άλλες εικόνες. Ναι. Είναι όντως ένα ταξίδι, είναι βασικά μια περιπέτεια. Μια περιπέτεια. Στο χρόνο και στην ιστορία, αλλά και στο μύθο, γιατί διαπραγματεύεται, παίρνει μάλλον σαν αφορμή όλη την ιστορία του Διγενεία Κρήτα. Ναι, η Ανδό είναι η κόρη του, έτσι. Ναι, είναι η κόρη. Δεν είχε βέβαια κόρη, σύμφωνα με τη βιβλιογραφία. Ο Γιώργος Χατζόπουλος όμως τη γέννησε. Ναι. Και την έχω βάλει να αναζητά τον πατέρα της, γιατί οι διάφοροι ποιητές και ραψοδοί έχουν διάφορους μύθους για το πώς σκοτώθηκε. Ταυτόχρονα αναζητάει και ένα ιερό σπαθί που θα της δώσει τη δύναμη να κυριαρχήσει τη Μέση Ανατολή, πάλι με έναν άλλο μύθο. Βέβαια, αυτό είναι ένα ταξίδι αυτογνωσίας για αυτή, γιατί είναι 12 χρονών. Ταυτόχρονα όμως είναι και ένα ταξίδι και σε άλλους πολιτισμούς, γιατί την βάζω να περνάει μαζί με έναν φίλο της στον Κοσμά, περνάει το Τίγρη και φτάνει μέχρι τη Δαμασκό, που εκεί έρχεται σε επαφή με τους Άραβες, καθώς και η ίδια ο Διγενής, δεν ξέρω, πολλοί δεν το γνωρίζουν, ο Διγενής από εκεί προέρχεται και το όνομά του, είναι από δύο γέννη, δηλαδή ο πατέρας του ήταν Άραβας και η μητέρα του ήταν Ελληνίδα. Οπότε είναι ένας τρόπος, προσπάθησα και εγώ να γνωρίσω βασικά, αλλά ταυτόχρονα τον αραβικό πολιτισμό και τον μαμεθανισμό, αλλά ταυτόχρονα να δείξω και εκείνα τα στοιχεία που μας ενώναν επί αιώνες και που σήμερα δυστυχώς λόγω των φανατικών Ισλαμιστών δημιουργείται μια στρεβλή εντύπωση και για τον πολιτισμό τους και για την θρησκεία τους. Αυτός ήταν ο λόγος που θελήσατε να ασχοληθείτε με τη συγκεκριμένη ιστορία? Ναι. Τι ήταν αυτό που σας κέντρισε? Ναι. Γενικά και τα άλλα μου δύο βιβλία που έχουν εκδοθεί, αλλά και τα θεατρικά που έχω γράψει για μεγάλους, μου αρέσει αυτό το πάντρεμα. Δηλαδή να έχεις μια ιστορηματική πλοκή σύγχρονη και ταυτόχρονα να δεις και να καταπιάνεσαι με κάτι ιστορικό. Στην προκειμένη περίπτωση, βασικά να μιλήσω για τη σχέση πατέρας-κόρης, να αναδείξω κάποιες αξίες που θεωρώ σημαντικές, όπως είναι η φιλία, ο έρωτας και η θυσία, αλλά ταυτόχρονα ήθελα να μιλήσω για... δεν ξέρω, είναι ένας πολιτισμός που εμένα με γοητεύει, ο αραβικός πολιτισμός. Και πολλούς άλλους. Ναι. Εγώ προσωπικά τον αγάπησα μέσω του Κωστή του Μοσκόφ τη δεκαετία του 80, διαβάζοντας κυρίως δικά του έργα και αναφορές. Τώρα δεν ξέρω αν τι κατάφερα. Ναι, έχει και χιούμορ πάντως το βιβλίο και νομίζω ότι μας βοηθάει λίγο και στη δικιά μας αυτογνωσία. Ναι.
είναι και βέβαια πάντα από τον γείτονα και από το διπλανό σου καταλαβαίνεις τον εαυτό σου. Με αυτόν τον τρόπο αποκτάς εικόνα του εαυτού σου. Δηλαδή όταν γνωρίζεις αυτόν ακριβώς που είναι δίπλα σου. Ο άλλος δίπλα σου. Λύστε μου μια απορία. Αυτό το μυθιστόρημα απευθύνεται σε τι ηλικίες? Ναι, γράφτηκε για εφήβους και νέους. Αλλά διαβάζεται και από ενήλικες. Οι έφηβοι διαβάζουν βιβλία? Ναι. Α, τι ωραία. Εγώ έχω πολύ καλή εικόνα. Τι ελπιδοφόρο αυτό που μας λέτε, ναι. Να μην είναι γενικευμένη η χρήση, αλλά επειδή είμαι εκπαιδευτικός, διαβάζουν βιβλία, να με καλούν σε διάφορα γυμνάσια και σχολεία. Είστε εκπαιδευτικός σε γυμνάσιο? Εγώ είμαι σε δημοτικό. Αλλά το προηγούμενο βιβλίο μου, που ήταν πάλι από τις εκδόσεις Πατάκη, που λεγόταν Νήπιο, τελευταίος πειρατής του Αιγαίου, διαβάστηκε από παιδιά γυμνασίου. Με έχουν καλέσει να δω τις δουλειές που έχουν κάνει και έχω μείνει εντυπωσιασμένος και από τους εκπαιδευτικούς και από τα παιδιά. Με το ζόρι τα διαβάζουν, λέτε, ή θέλουνε? Εγώ νομίζω ότι στην αρχή θα τα διαβάζουν βιβλίο με το ζόρι, γιατί μετά το βιβλίο σε κερδίζει, δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ τώρα έχω κλείσει σχεδόν 30 χρόνια που είμαι εκπαιδευτικός. Κάθε χρόνο αυτή την αγάπη για το βιβλίο προσπαθώ να τη μεταδώσω στα παιδιά, διαβάζοντας πολλά βιβλία λογοτεχνικά και φέροντας τους σε επαφή με συγγραφείς, με λογοτέχνες και κάνοντας και άλλα πράγματα δημιουργικά μέσα από αυτά τα βιβλία. Στο τέλος μετράς, ας πούμε, το αποτέλεσμα, πόσο το έχεις καταφέρει, να εμπνεύσεις, γιατί πρέπει να τους εμπνεύσεις και αυτό. Βεβαίως. Είναι κάθε χρόνο πιο δύσκολο. Ίσως έχει σχέση με την κυριαρχία της τεχνολογίας. Και γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε, και εγώ και στο μάθημά μου, αλλά και σαν συγγραφέας στις παρουσιάσεις, προσπαθώ να την εντάξω στην τεχνολογία. Δηλαδή πρέπει και η λογοτεχνία να την αξιοποιήσει. Εφόσον τα παιδιά χρησιμοποιούν αυτά τα μέσα, πρέπει να τους προσεγγίσει με αυτόν τον τρόπο. Έχετε έντονη εικονογράφηση? Ναι, έχει γίνει μια φοβερή δουλειά με το... Έχει μια εικονογράφηση σε όλο το βιβλίο, μέσα σε όλες τις σελίδες του βιβλίου. Σε κάθε κεφάλαιο υπάρχουν βινιέτες, υπάρχουν και μεγάλες εικόνες, υπάρχουν χάρτες. Έγινε μια πολύ ωραία δουλειά από τον Πατάκη και με τιμάει και όλο αυτό. Οπότε υπάρχει και η εικόνα. Ναι. Πριν δεν είναι εικονογραφημένο, απλώς έχει εικόνες. Έχει εικόνες, ναι, και ήταν παλιά τα μεσαιωνικά βιβλία που είχαν πάνω στα περιθώρια ζωγραφίες από λουλούδια, δέντρα ή... Ναι. Είναι και ωραίο το εξώφυλλό του. Ναι. Μάζεψε το θάρρος σου Ανθό. Δεν ξέρω αν το είπαμε. Ναι, το είπα στην αρχή. Λέω τίτλος «Μάζεψε το θάρρος σου Ανθό». Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι άλλο. Είπατε κάποια στιγμή πριν ότι θέλατε να εστιάσετε στη σχέση κόρη-πατέρα. Ναι. Γιατί? Εγώ έχω 2 κόρες. Έχετε κόρες, αυτό θα έλεγα. Δεν ξέρω καν αν είστε παντρεμένος, αν έχετε παιδιά. Και είπα να μην γίνω τόσο αδιάκριτη κατευθείαν. Μπαπ, έχετε κόρη. Έχω 4 παιδιά. Έχω 2 κορίτσια και 2 αγόρια. Αχ, σας ζηλεύω. Μπράβο, τέλεια. Η μία κόρη μου είναι μεγάλη, είναι 29, η άλλη είναι τώρα στα 12. Είναι σχέση, είναι μια ιδιαίτερη σχέση και εντάξει, όπως και μπορεί ένα βιβλίο έχει πολλές, ας το πούμε, πτυχές. Μπορεί να είναι η κοινωνική, η πολιτική, η ιστορική του πτυχή, αλλά ταυτόχρονα προσπαθώ και θέλω να πω και κάτι προσωπικό, δηλαδή κάτι που εμένα με απασχολεί και που θέλω να το βγάλω προς τα... Και να το καταθέσετε. Που να είναι κάτι που αφορά τις διαπροσωπικές σχέσεις. Σε αυτό το βιβλίο επέλεξα αυτή, γιατί είναι μια... για μένα τουλάχιστον είναι μια σημαντική σχέση. Είναι γεγονός πάντως ότι οι συγγραφείς γενικά καταθέτετε και προσωπικές σας απόψεις και βιώματα στα βιβλία, που εννοείται ότι ο αναγνώστης δεν μπορεί να τα καταλάβει. Νομίζω είναι μια εσωτερική σας ανάγκη, εγώ γι' αυτό σας ζηλεύω τους συγγραφείς, γιατί υπάρχει μια εκτόνωση μέσα από τη γραφή. Είναι μια...
είναι μια πολύ ωραία διαδικασία. Φυσικά. Όσο διαρκεί, εγώ λόγω πόρτου εργασίας γράφω το καλοκαίρι. Το χειμώνα πιο πολύ κάνω βιβλιογραφική έρευνα και αυτό το βιβλίο είχε βιβλιογραφική έρευνα γιατί ήθελα να αξιοποιήσω όλο οτιδήποτε έχει γραφτεί γύρω από τον Ακρίτα και από τους Ακρίτες και για εκείνη την εποχή. Ήθελα επίσης, η Βυζαντινή ιστορία είναι μια ιστορία που δεν είναι τόσο προσιτή και εύκολη για τα παιδιά και εύχομαι μέσω από αυτό το βιβλίο με έμεσο τρόπο, πολύ έμεσο, γιατί εκείνο που κυριαρχεί είναι η περιπέτεια, να αποκτήσω μια οικειότητα για την Βυζαντινή ιστορία. Μάλιστα. Εσείς είστε, είπατε, εκπαιδευτικός στα δημοτικά. Θα μου επιτρέψετε να κάνω και μια ερώτηση εκτός βιβλίου. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα που τα δημοτικά είναι ανοιχτά, πώς είναι τα παιδιά? Ναι, εγώ τώρα προσωπικά είχαμε και ένα κρούσμα πριν όλα τα γυμνάσια, γιατί αυτή τη στιγμή τα δημοτικά είναι ανοιχτά. Είναι ανοιχτά τα δημοτικά, ναι. Είμαστε μετά την 28 Οκτωβρίου, εγώ κάνω μαθήματα διαδικτυακά μέσω Webex. Επειδή υπήρξε κρούσμα στο σχολείο σας? Ναι, υπήρχε κρούσμα στο σχολείο και συνεχίζει το σχολείο να είναι κλειστό συνολικά. Δεν έχω, μάλιστα νομίζω είναι μια ευκαιρία στους εκπαιδευτικούς να βρούμε νέους τρόπους προσέγγισης της. Σίγουρα δεν είναι family με το διαζώσεις βέβαια. Αλλά για μένα είναι μια πρόκληση να βρω τρόπους που είπαμε και πριν, νέες τεχνολογίες, γιατί τα παιδιά είναι οι δήμονες αυτά. Και επίσης είναι ευκαιρία και τα παιδιά μέσα από αυτά τα μαθήματα τα διαδικτυακά να αναπτύξουν και αυτά καινούργιες δεξιότητες. Παραδείγματος χάρη να χρησιμοποιούν το Word, να κατεβάζουν αρχεία, να φτιάξουν βιντεάκια. Εμείς τώρα διαβάζουμε ένα άλλο βιβλίο και τους ζητάω να φτιάξουν καινούριο υλικό, να μάθουν να το ανεβάζουν. Είναι μια πρόκληση για όλους μας. Και τα παιδιά, δεν ξέρω, νομίζω ότι θα έλεγα ότι αντιμετωπίζουν έτσι όλη αυτή την κατάσταση, είναι πιο όρημα από ό,τι στην τάξη. Ναι. Είναι και πρωτόγνωρο για αυτούς. Δεν ξέρω από άλλοι συνάδελφοι πώς το βιώνουν. Εγώ έχω πραγματικά, γιατί είναι και μια τάξη ζωηρή. Τι τάξη έχετε? Έχω πέμπτη. Και δύσκολη τάξη, πέμπτη. Έτσι τη θυμάμαι εγώ από τα σχολικά μου χρόνια. Έχουν περάσει βέβαια αιώνες από τότε. Τον προηγούμενο αιώνα πήγαινα δημοτικό. Αλλά τη θυμάμαι ως δύσκολη την πέμπτη. Παραμένει? Ναι, γιατί εισάγονται μια σειρά από καινούργια τα γνωστικά αντικείμενα και έχουμε τη φυσική, μπαίνουν τα παιδιά σε επαφή με επιστημονικούς όρους. Τα μαθηματικά διδάσκονται, τα πράγματα που διδάσκονται είναι και αυτά πολύ καινούρια. Η έκτη, να φανταστείτε, είναι μια επανάληψη της πέμπτης, δεν είναι κάτι καινούριο. Άρα τίποτα δεν αλλάζει. Αλλά νομίζω ότι ανταποκρίνονται τα παιδιά πάρα πολύ θετικά. Ωραία. Να μας ακούν τώρα. Λοιπόν, έτσι, ναι. Παιδιά, ο δάσκαλος θα μαλώσει αν δεν μπείτε αύριο στο τηλεμάθημα. Λοιπόν, Γιώργος Χατζόπουλος. Είναι όλοι συνεπείς και μπαίνουν, δεν έχουμε τέτοια θέματα. Ωραία. Απλώς ξέρουμε ότι και στη Θεσσαλονίκη πολλά τμήματα και πολλά σχολεία είναι κλειστά. Βέβαια κάποια, τα περισσότερα από ό,τι καταλαβαίνω, παραμένουν ανοιχτά. Πρέπει και εμείς οι γονείς να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί, γιατί ξέρετε έξω από τα σχολεία γίνονται διάφορα πηγαδάκια, ενώ υπάρχει ένας συνοστισμός τον οποίο πρέπει να αποφεύγουμε ειδικά αυτές τις μέρες, ειδικά εδώ στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, Γιώργος Χατζόπουλος, τίτλος βιβλίου «Μάζεψε το θάρρος σου αν δω». Μπορούμε να το βρούμε και διαδικτυακά από e-shop, να το αγοράσουμε τώρα που είμαστε και στο σπίτι. Και είναι και για μας τους μεγάλους, γιατί ούτως ή άλλως ένα βιβλίο είναι πολυεπίπεδο στην ανάγνωση, δηλαδή και ένα παιδικό βιβλίο για παιδάκια 8 χρονών, αν το διαβάσει ένας μεγάλος θα βγάλει το δικό του συμπέρασμα και πάλι θα κάνει το ταξίδι του. Ναι, εκεί οι φίλοι μου το λένε αυτό, ότι τώρα το διαβάζουν στα μικρά παιδιά. Ναι, και πόσο μάλλον ας πούμε το δικό σας βιβλίο που απευθύνεται και λίγο σε μεγαλύτερα παιδιά. Ναι. Ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ για την... Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι? Ευχαριστώ για την πρόσφυγη και καλή συνέχεια. Να είστε καλά, εμείς θα ακολουθήσουμε το ταξίδι με την Ανδό
η οποία μαζεύει το θάρρος της και θα την ακολουθήσουμε στην περιπέτειά της. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη να έχουμε. Γεια σας. Και εγώ, γεια σας.